5 φράσεις που δεν είπα ποτέ στην κόρη μου για να τη μάθω να προστατεύει το σώμα της και να μην επιτρέψει ποτέ και σε κανένα να την κακοποιήσει. Έλα να σου πω. Νούμερο 1. Δεν της είπα ποτέ ότι αν δώσεις φυλάκι στον μπαμπάκα θα σου δώσει χαρτζηλίκι. Το αντίθετο, της έλεγα ότι δεν θα σου στερήσει ποτέ ο μπαμπάκας αυτά που δικαιούσε και φυλάκι θα του δίνεις μόνο όταν και αν εσύ το θέλεις. 2. Δεν της είπα ποτέ ότι για να κρατήσεις ένα αγόρι θα πρέπει να κάνεις και υποχωρήσεις. Το αντίθετο, της έλεγα ότι δεν θα κάνεις ποτέ σε ένα αγόρι κάτι που δεν θέλεις. Και αν κάποιος σε πιέσει, θα τον αφήσεις για κάποιον που θα σέβεται τα όρια σου. 3. Δεν την πρόσβαλα ποτέ ότι πάχυνες, αδυνάτησες ή ότι δεν σου κάνουνε τα ρούχα. Το αντίθετο, της έλεγα ότι όσο περισσότερο προσέχεις την υγεία σου, τόσο πιο έξυπνη και δυνατή θα γίνεις. 4. Δεν της είπα ποτέ ότι θα πρέπει πάντα να είσαι ευγενική επειδή είσαι κορίτσι. Το αντίθετο, της έλεγα ότι δεν εξαρτάται ποτέ η αξία σου από τα σχόλια των άλλων, όμως επιτόπου θα βάζεις στη θέση τους αυτούς που σε προσβάλλουν. 5. Δεν ανακατεύτηκα ποτέ για το αγόρι που είχε επιλέξει. Όμως πάντοτε της έλεγα ότι αν κάποιος σε τρομάξει ή σε απειλήσει, πες το αμέσως στον μπαμπά και θα βρει τη λύση αυτός για σένα.